toute la philosophie, depuis Socrate jusqu'à Kant et Hegel, vivait sur nul n'est méchant volontairement. Sur l'idée, au fond, que les hommes allaient toujours vers leur bien. De quelques difficultés qu'ils rencontrassent pour ça. Toujours vers leur bien. Avec la Révolution française, on commence à se demander si vraiment les hommes vont vers leur bien. Donc toute la pensée après la Révolution française, et dont le premier grand penseur majeur, c'est Kierkegaard, bien sûr, mais déjà Schelling, ont l'idée qu'il y a une volonté du mal pour le mal en l'homme. Il y a à faire l'épreuve pour l'homme, et il le fait dans la cure psychanalytique, de la présence du mal, du négatif, du non-sens. Et ce n'est qu'en allant jusqu'au bout de cette épreuve du mal en soi, et dans les autres, partout, qu'on peut atteindre un sens. Cette épreuve, elle n'a pas qu'un sens éthique, elle n'a pas qu'une validité pour l'individu. C'est vrai qu'on devient individu par cette épreuve. Et la cure psychanalytique, c'est un espace ouvert à chacun pour devenir individu. Donc pour rompre avec les modèles sociaux, pour se faire soi-même. Hätte es am Anfang einen Enthusiasmus für Europa gegeben, in allen Ländern, die ursprünglich dabei waren, dann hätten wir jetzt heutzutage nicht dieses Misstrauen und dieses gegenseitige sozusagen Schuldzuweisen, was aktuell der Fall ist. Ich glaube, da gibt es jetzt allerdings auch kein Zurück mehr. Wenn man jetzt sagt, also okay, wir müssen auf Null gehen und wieder von vorne anfangen, das wäre endgültig dann das ganz große Chaos. Und dann hätten wir wirklich das ist eigentlich undenkbar. Das heißt also, aktuell geht es darum, dass man Gemeinsamkeiten findet, dass man vor allen Dingen auch gemeinsam europäische gemeinschaftliche Werte findet, Werte jetzt im Sinne von Ideen, die wirklich für jedes einzelne Land auch sichtbar und realisierbar sind. Κάποια στιγμή, το καλοκαίρι του 2000, με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει «Έχω ένα κείμενο να σου δώσω για τη Νέα Εστία». Του λέω «Να το δω, ευχαρίστως». Παίρνω το κείμενο αυτό, το οποίο είχε τίτλο «Λόγος περί Θεού» και ξαφνιάζομαι. Το κείμενο αυτό ήταν στο πρώτο ενικό, ενώ ο τίτλος ήταν «Λόγος περί Θεού», ήταν στο πρώτο ενικό. Δηλαδή όχι γενικά λόγος περί Θεού, αλλά γιατί εγώ θέλω να πιστέψω στο Χριστό. Από εκεί και πέρα, πιστεύω, από το σημείο αυτό του 2000, το έργο του παίρνει τον χαρακτήρα που έχει σήμερα. Δηλαδή, μέχρι τότε το έργο του διαμορφωνόταν στα σύνορα ψυχανάλυσης και πολιτικής. Από το 2000 και μετά, το έργο του διαμορφώνεται στη μεθόριο πολιτικής, ψυχανάλυσης και χριστιανικής σκέψης. Η αλήθεια είναι ότι άρχισα σχετικά αργά να παράγω, διότι είχα αρχίσει πρώτα τη σταδιοδρομία μου, τις σπουδές μου στη σταδιοδρομία, στο Πολυτεχνείο του Βερολίνου κτλ. Και μετά στη συνέχεια ανακάλυψα την επιθυμία μου. Ακριβώς, βεβαίως, η ρίση αυτή του Λακάν την έμαθα αφού είχα λύσει ήδη ο πρώτος
μόνος μου το πρόβλημα. Δηλαδή ότι ήταν το μεγάλο δίλημμα να εγκαταλείψω τρόποντινά όλες τον κόπο που είχα κάνει σπουδάζοντας στο Πολυτεχνείο και να αρχίσω από την αρχή κοινωνιολογία, φιλοσοφία, ψυχανάλυση και όλα αυτά που με ενδιαφέρανε. Αυτή την απόφαση ήταν αυτό που λέμε με την έννοια του Κίρκεγαρντ, υπαρξιακή απόφαση. Ποιος είμαι και τι θέλω. Παίχτηκε κορώνα γράμματα, το κέρδισα αυτό το παιχνίδι, αλλά έπρεπε να περάσω από μια μεγάλη περίοδο κρίσης και μετά ήταν τεράστια απελευθέρωση και μετά δεν το μετάνιωσα ποτέ. Την ψυχανάλυση την είχα ανακαλύψει αρκετά νωρίς στο Βερολίνο, επειδή είχα σχέση με παιδιά που μαθητέψανε κοντά στον Αντόρνο και ήταν μαθητές της σχολής Φραγκφούρτης και στην οποία και εγώ αισθανόμουν ότι ανήκω. Πάντως ο Φρόιντ για μας ήταν μαζί με τον Μαξ ο μεγάλος στοχαστής, ο οποίος μας ενέπνεε. Και επίσης για μένα υπήρξε μεγάλη ανακάλυψη ο Λακάν όταν πήγα στις αρχές του 70 στο Παρίσι για πρώτη φορά, όπου εκεί με σαγίνευσε ο λόγος του, ο οποίος βεβαίως ήταν ερμητικός και δύσκολος, αλλά αυτό δεν με έκανε να συνθηκολογήσω, αλλά αντίθετα πείσμωσα και είπα ότι θα εμβαθύνω με κάθε τρόπο. Αυτό το οποίο όμως εμένα βασικά με σαγίνευσε στον Λακάν ήταν η ρίση του Λακάν, η οποία συνοψίζει όλη τη δική του άποψη για την ψυχανάλυση, που δεν διαφωνεί πουθενά με τον Φρόιντ, όμως έχει πάντα καινοτομήσει σε περισσότερα του ενός σημείων και η ρίση είναι ότι δεν πρέπει να εγκαταλείψεις την επιθυμία σου. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν σημαίνει ότι την ξέρουμε από την αρχή, διότι άμα λέει επιθυμία εννοεί την ασυνείδητη επιθυμία που πρέπει να ψάξουμε να τη βρούμε και συνήθως δεν θέλουμε να την ξέρουμε και νομίζουμε ότι θέλουμε άλλα πράγματα, δηλαδή επιθυμούμε άλλα πράγματα. Το να μην εγκαταλείψω την επιθυμία μου τότε ήταν για μένα πολύ σημαντικό στις αρχές του 70, διότι το ευτικό κίνημα είχε τελειώσει το 69 και από το 70 και έπειτα άρχισε η κακή φάση, δηλαδή η τρομοκρατία και ο φανατισμός, και με αυτή την έννοια εγώ τότε ανακάλυψα ότι η επιθυμία μου είναι να καταλάβω γιατί όλες οι επαναστάσεις οδηγούν στο τέλος σε ολοκληρωτισμούς, σε βιότητες και ολοκληρωτισμούς. Πάρα πολλά πράγματα που κάνουμε στη ζωή μας, ελάχιστα είναι πραγματικά η πραγματική μας επιθυμία. Ως παιδιά και ως έφηβοι, έτσι κι αλλιώς ακόμη είμαστε δεμένοι με τους γονείς και τους δασκάλους, έτσι κι αλλιώς. Αυτό δεν είναι κακό, έτσι πρέπει να είναι. Απλώς από τη στιγμή της ενηλικίωσης αρχίζουμε και αποδομούμε τα μοντέλα και τις εξαρτήσεις. Το ρίσκο παίζει σημαντικό ρόλο στην ψυχανάλυση, που δεν είναι όμως ένα ρίσκο του ντεσπεράντο, του απελπισμένου ή του τυχοδιώκτη ή του υπαξιστή όπως νομίζουν πολλοί, αλλά είναι το ρίσκο να παίρνουμε απάνω μας τις συνέπειες των πράξεών μας και προπαντός των λόγων μας. Δηλαδή από ένα λόγο, αυτός ο λόγος μετράει και ενδεχομένως αυτός ο λόγος με εκθέτει. Πάνω σου κάνει στην πολιτική, το να πω ανοιχτά σήμερα, ας πούμε, στη Ρωσία να κάνεις κριτική στα κακό κείμενα, στο καθεστώς και στην κοινωνία κτλ. Κοστίζει αυτός ο λόγος, γιατί μπορεί να πας στη φυλακή. Το ρίσκο το οποίο ο καθένας στην ψυχανάλυση διατρέχει είναι να αντιμετωπίσει με γυμνό μάτι τις σκοτεινές πλευρές του εαυτού του. Δηλαδή αν έχει μέσα του βίαιες επιθυμίες ή αιμομυκτικές, αυτές να τις δει κατάματα. Το χειρότερο απ' όλα είναι οι συνήθειες. Δεν υπάρχει, έλεγε ο Λακάν, καλή συνήθεια, μόνο κακές συνήθειες υπάρχουν. Να δείξει ότι δηλαδή ακόμη και όταν έχουμε καλές προθέσεις, πάλι οι καλές προθέσεις, όπως λένε οι Γερμανοί, στρώνουν το δρόμο προς την κόλαση. Η ψυχανάλυση έχει πάντα ένα στοιχείο ξεσκεπάσματος κάθε βολικότητας. Και απ' την άλλη συγχρόνως μας δείχνει ότι κοίταξε να δεις, υπάρχει το όριο του νόμου, το οποίο σημαίνει ότι θα σεβαστείς τον νόμο, και ο ηθικός νόμος ακριβώς λέει αυτό το πράγμα, ότι δεν είσαι παντοδύναμος, δεν είσαι παντογνώστης, δεν μπορεί να το παίξεις όπως θέλεις.
ψυχανάλυση δεν υπαγορεύει τίποτα, ούτε απαγορεύει τίποτα, όμως είναι ένας έμμεσος τρόπος να σου δείξει πού είναι τα όρια σου και είναι τα όρια του κάθε ανθρώπου. Αλλά τα όρια του κάθε ανθρώπου πρέπει να τα βρει ο ίδιος προσωπικά, αποκλειστικά, δηλαδή κανένας εκτός από μένα και καμία ομάδα, κανένα κόμμα, καμία εκκλησία δεν μπορεί να μου υπαγορέψει τι θέλω και τι θα κάνω. Η ψυχανάλυση ευνοεί το δημοκρατικό λόγο με μία προϋπόθεση ότι στη δημοκρατία θα έχουν όλοι ενσωματώσει μέσα τους ψυχικά, εσωτερικεύσει τον ηθικό νόμο. Δηλαδή θα ξέρουν, θα σέβονται τους δημοκρατικούς νόμους, θα διαμαρτύρονται όταν δεν εφαρμόζονται οι νόμοι, αλλά ποτέ δεν θα πέφτουν στον πειρασμό να καταργήσουν το κράτος δικαίου ή τους ηθικούς κανόνες και να θεωρήσουν ότι μόνο η βία και η απάτη μπορεί να είναι ο στόχος το μέσον για μια καλύτερη κοινωνία. Δεν υπάρχει τέλεια δημοκρατία, αλλά ο κίνδυνος δικτατορίας μέσα από μια εξτρεμιστική άποψη περί δημοκρατίας είναι ορατός και αυτό εγώ το βλέπω σε διάφορους γνωστούς σημερινούς διανοούμενους και φιλοσόφους πολιτικούς, οι οποίοι ακριβώς θέλουν ένα τέτοιο λόγο, δηλαδή ότι ο επαναστάτης θα είναι ένα είδος τυχοδιώκτη αδίστακτο, ο οποίος θα ρισκάρει τα πάντα και τη ζωή του κτλ. Όλα στο όνομα της επανάστασης. Επειδή εγώ συμμετείχα στο κίνημα το 68 το φοιτητικό, το οποίο έφερε πολλά καλά και άλλα τόσα κακά στη συνέχεια, και πριν απ' όλα έγινε η μεγάλη σύγχυση τότε ότι εγώ τουλάχιστον από την αρχή διαφοροποίησα τη θέση μου, από την αρχή κατάλαβα ότι αυτό δεν είναι ο Φρόιντ, δηλαδή άρχισαν να ταυτίζουν το Φρόιντ με σεξουαλική χειραφέτηση, σεξουαλική επανάσταση, που δεν έχει καμία σχέση ψυχανάλυση με αυτό το πράγμα. Δεύτερον, με την αντιαυταρχική αγωγή, πάμε το οποίο επίσης δεν ισχύει, και τρίτον με αντιψυχιατρική. Όλα αυτά ήταν παράλληλα κινήματα αναρχικής προέλευσης, τα οποία όταν γίνεται μια κρίση κοινωνική ή των αξιών όπως σήμερα κτλ., όλες αυτές οι παλαιές σέκτες που ήταν λίγο στις τρύπες τους, κρυμμένες, στη φωλιά τους, δεν βγαίνουν στην επιφάνεια τους, δεν παίρνουν σοβαρά, όλα βγαίνουν στην επιφάνεια. Τώρα βλέπουμε κάθε σέκτα την πλέον αφελή, από τους αγανακτισμένους μέχρι τους οποιοσδήποτε άλλους, βγαίνουν στην επιφάνεια και έχουν όλοι να σώσουν τον κόσμο με αφελείς ιδέες κτλ. Στη χειρότερη περίπτωση με τη βία και το τσεκούρι στο χέρι. Λοιπόν, όλα αυτά τα πράγματα όμως υπάρχουν πάντα στα περιθώρια κάθε κοινωνίας. Λίγο πολύ υποφερτές καταστάσεις για τον πληθυσμό, την πλειοψηφία, δεν μπορούν να περάσει την μπογιά τους. Τώρα, σε δύσκολες καταστάσεις, είναι ο μεγάλος κίνδυνος αυτά τα εξτρεμιστικά στοιχεία, τα ακραία, να έρθουν στην επιφάνεια και να επικρατήσουν έστω και για ένα φεγγάρι μόνο, έτσι. Σε πολλές χώρες όπως η Ελλάδα, που πολλοί κόσμος είναι στα όρια της απελπισίας και της οργής, όπου απελπισία και οργή είναι οι χειρότεροι σύμβουλοι για να σκεφτεί κανείς νηφάλια πολιτικά, διότι ακόμη και στη χειρότερη περίπτωση, το μιλάω για την πολιτική, πρέπει κανείς να μην ξεχνάει ότι παρόλα αυτά η πολιτική δεν είναι όπως η ιδιωτική μας ζωή. Στην ιδιωτική μας ζωή μπορεί να κάνουμε και ένα βήμα παραπέρα, ακραίο. Στην πολιτική δεν επιτρέπεται αυτό το πράγμα, διότι ακριβώς οδηγεί σε έγκλημα και σε δικτατορία. Il est très important, au fond, de s'habituer à renoncer à un fantasme, qui est le fantasme de la démocratie directe. Voilà. Je pense que la démocratie directe n'est pas la vraie démocratie, n'est pas un idéal qu'on n'arriverait pas à atteindre, mais c'est un fantasme qu'il s'agit de combattre. Donc ça, c'est un travail de longue haleine, où il s'agit d'accepter que dans les sociétés justes, il y a une présence du mal, donc une reconnaissance de l'incapacité de l'homme à s'intéresser au bien public, et donc la nécessité d'une représentation par des députés, etc. Donc une démocratie indirecte, représentative, parce que il faut un travail pour pouvoir représenter les autres. Tout le monde ne s'engage pas dans ce travail. C'est ce que montre la psychanalyse. La psychanalyse propose un travail à chacun, libre à lui d'entrer dans ce travail ou non. Oui. Mais on est libre, on peut, c'est tout, on ne peut pas plus. La démocratie ne permet aux hommes d'entrer dans cet accomplissement, mais ne les y conduit pas nécessairement. Et là, j'ai aussi une constatation que dans la crise aussi,
on a une régression vers des couches plus primitives du psychisme et aussi un retour des fantasmes qu'on a cru longuement qu'ils étaient disparus. Mais comme on sait, tout ce qui est refoulé revient un jour ou un autre, et sous des situations de crise, on a des fantasmes qu'on trouve, par exemple, actuellement, la crise actuelle me rappelle très très souvent la situation de l'entre-deux-guerres, les années 20 et 30. Tout à fait, et surtout le même éloge de l'héroïsme et le dénigrement de la démocratie. La démocratie comme quelque chose de routinier, d'ennuyeux, de petits bourgeois, de pharisiens, etc. Et l'éloge et la nostalgie de l'action héroïque. Εκείνη την εποχή, στις αρχές του 20ου αιώνα, βγήκε ο λεγόμενος decisionismός. Δηλαδή, ότι εδώ οι πολλές θεωρίες, οι πολλές αναλύσεις, τα κόμματα, οι διαδικασίες οι κομματικές, όλες αυτές αργοπορούν, είναι καφενεία, γίνονται φαύλοι συμβιβασμοί, το ένα το άλλο κτλ. Εδώ πρέπει να είμαστε αποφασιστικοί, να παίρνουμε αποφάσεις, να τις εκτελούμε. Και αν υπάρχουν εμπόδια, θα ασκήσουμε και βία. Αυτό είναι. Als Beispiel, Zizek und andere Kollegen von ihm, Badiou zum Beispiel, Agamben und andere, die sehr en vogue sind in Europa zurzeit, insbesondere in Künstlerkreisen und Intellektuellen, die sprechen von Postdemocracy. Und das ist ein scheußliches Wort, nicht? Ich sage, wenn man schon anfängt, von Postdemocracy zu reden, dann soll man lieber gleich von Diktatur reden. Ja. Denn in den 20er Jahren, der Hauptfeind, auch der Faschisten auch, war der Liberalismus, war nicht nur der Kommunismus, war auch der Liberalismus. Und zwar der Liberalismus, die haben immer an den ganzen Gebrechen des Liberalismus, des zweifelsohne gibt, alle seine Schwächen, Schwächen des Parlamentarismus, Schwächen der Republik und so weiter. Aber die haben dann das Kind mit dem Bade ausgeschüttet und dann haben sie die Republik selbst in Frage gestellt. Und ich habe den Verdacht, dass es wieder bei einigen Leuten wieder dazu kommt. Und deswegen, glaube ich, muss man auch ein deutliches Wort dagegen sagen. Από τα μέσα του 60 υπήρχε μια μεγάλη δυσφορία στη νεολαία στη Γερμανία, αλλά ιδιαίτερα στους φοιτητές οι οποίοι σπουδάζανε φιλοσοφία και κοινωνικές επιστήμες. Στο χώρο αυτό ανήκα και εγώ. Αυτοί όλοι οι φοιτητές είχαν μια αυξανόμενη δυσαρέσκεια για τον τρόπο ζωής γενικά. Ήτανε ως επιτοπλίστων από αστικές οικογένειες και σε έναν βαθμό το κυρίως πολιτικό επιχείρημα ήταν ότι δεν είχε ξεκαθαρίσει το ναζιστικό παρελθόν της Γερμανίας, διότι σχεδόν 20 χρόνια μετά την ίδρυση της Δυτικής Γερμανίας του 1948, μέχρι το 1968 δηλαδή, ακόμη οι δημόσιες υπηρεσίες ήταν διαβρωμένες από πρώην Ναζίδες, οι οποίοι ήταν στα νιάτα τους βεβαίως Ναζίδες, και μετά περάσανε όλοι και χτίσανε το μηχανισμό. Εγώ βεβαίως τότε ήμουν νέος και άπειρος, αλλά προσπαθούσα να καταλάβω τι γίνεται, διότι υπήρχε πάντα ένα κομφούζιο. Θέλαμε πολλά πράγματα τα οποία ήταν ωραία αλλά πραγματοποιητά, και αυτό το οποίο μας πίεζε ήταν κάθε μέρα να είμαστε ακτιβιστές και στον δρόμο κάθε μέρα να κάνουμε κάτι, και αν δεν κάναμε κάτι αισθανόμασταν ότι φταίμε, ότι δεν κάναμε αρκετά. Κάποιοι θεωρούσαν ότι αν σκοτωθεί και ένας αστυνομικός, είναι παράπλευρη απώλεια. Ή αν σκοτωθεί και ένας από εμάς, και αυτή παράπλευρη απώλεια. Αυτό τότε είχαν γίνει πολύ έντονες συζητήσεις, και τότε ο Χάμπερμας
Το 1968 έγινε αυτό, αν δεν κάνω λάθος, περίπου εκείνα τα χρόνια. Είχε πάρει θέση κάθετα ενάντια σε αυτό και είχε χρησιμοποιήσει την περίφημη λέξη αριστερός φασισμός. Εγώ νομίζω ότι ήταν πολύ γενναία πράξη αυτή του Χάμπερμας, διότι περί αυτού ακριβώς πρόκειτο. Απλώς αυτό το είδαμε εκ των υστέρων. Δηλαδή η ΡΑΕΦ και όλοι οι τρομοκράτες και στην Ελλάδα και οπουδήποτε και στην Ιταλία ήταν μια μορφή αριστερού φασισμού. Το οποίο σημαίνει τι? Ότι φασισμός είναι κάτι που δεν σημαίνει μόνο μια ιδεολογία οργάνωσης του κράτους φασιστική, δικτατορική, αλλά σημαίνει πριν από όλα έναν τρόπο ζωής. Για την ακροδεξιά βία δεν μπορούν να πούν πολλά πράγματα. Δεν είναι τόσο το πρόβλημα με την δεξιά βία για μας, διότι είναι δεδομένο ότι οι ακροδεξιοί θα είναι και βίαιοι. Διότι η παράδοσή του ξεκινά από τον Μουσολίνι και τον Χίτλερ και από τον Μπαρές και τη Γαλλική. Οι πρώτοι διδάξαντες στο φασισμό είναι οι Γάλλοι, οι Ιταλοί και μετά οι Γερμανοί. Έτσι. Λοιπόν, ιστορικά οι πρώτοι. Το πρόβλημα είναι η αριστερά βία. Και εκεί δεν μιλάω για τη βία, μιλάω για την ανεκτικότητα στη βία και την ιδεολογία, ιδεολογία με την έννοια της δικαιολόγησης, της εκλογήκευσης της βίας, θα έλεγα είναι τα αποθυμένα, τα κατάλοιπα ακόμη και από την περίοδο του εμφυλίου πολέμου. Όπου κάποιο κομμάτι της αριστεράς ποτέ δεν χώνεψε ότι χάσαν το παιχνίδι. Ποιο παιχνίδι? Να κάνουν σοσιαλισμό στην Ελλάδα. Και φυσικά ευτυχώς που δεν το κάνανε, θα γινόταν σταλινισμός όπως άλλες χώρες. Όμως επειδή δεν έγινε, υπήρχαν κάποιοι με ένα αυταπάτη ότι δεν ξέρουν τι κάνουν σε άλλες χώρες, εμείς θα τα κάναμε καλύτερα. Αν ανατρέξουμε στην ιστορία του μύθου της βίας, την οποία πολύ ωραία αναλύεις και εσύ ο ίδιος στην ψυχοπαθολογία του πολιτικού, θα πάμε ενδεχομένως στην περίοδο της τρομοκρατίας στη Γαλλική Επανάσταση και βεβαίως θα καταλήξουμε σε μια πρωταρχική ιδέα, η οποία είναι η ιδέα της βίας, της αυθόρμητης βίας της κοινότητας ενάντια στη διεφθαρμένη αστική δημοκρατία, σαν μια λύση η οποία μπορεί να υιοθετηθεί από τον ταξικό αγώνα, για παράδειγμα, και να οδηγήσει σε μια ολοκληρωτική, ας πούμε, σε μια πραγματική επανάσταση. Εγώ αρνούμαι κατηγορηματικά να πω ότι η αριστερή, η προεταριακή, οτιδήποτε θέτει η λαϊκή τρομοκρατία είναι καλύτερη από τη φασιστική. Αρνούμαι κατηγορηματικά να το κάνω αυτό το πράγμα. Και θεωρώ ότι η Χάνα Άρεντ μιλάει για τον ολοκληρωτισμό και θεωρεί ρητός ότι έχουμε δύο ολοκληρωτισμούς και όχι ένα αριστερό και ένα δεξιό. Υπογράφω απολύτως αυτά τα οποία λέει. Λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει καθόλου εάν αυτό το λένε και φιλελεύθεροι. Εγώ έχω μεγάλη εκτίμηση στους πολιτικούς φιλελεύθερους. Απορρίπτω τον νέο φιλελευθερισμό, τον οικονομικό φιλελευθερισμό. Αλλά ο πολιτικός φιλελευθερισμός, χωρίς αυτόν δεν θα είχαμε δημοκρατία σήμερα. Όλοι οι θεσμοί που λειτουργούν έχουν την προέλευσή τους στο φιλελευθερισμό. Αλλά τον κλασικό, τον πολιτικό φιλελευθερισμό, ο οποίος δυστυχώς εκλείπει σε όλη την Ευρώπη σήμερα. Υπάρχει σε κάθε κρίση μία ευκαιρία να ξαναρχίσουμε κάποια πράγματα από την αρχή καλύτερα από ό,τι στο παρελθόν. Αλλά η προϋπόθεση είναι να έχουμε καταλάβει τι έγινε στο παρελθόν. Όταν βλέπουμε σήμερα πάρα πολλούς και μεγαλύτερης ηλικίας, αλλά κυρίως νέοι, οι οποίοι βέβαιως δεν έχουν εμπειρία της ιστορίας, αλλά οι μεγαλύτεροι θα όφυλαν να έχουν εμπειρία, να μην ξεχνάνε ορισμένα πράγματα, δηλαδή γιατί απέτυχαν όλα αυτά τα πειράματα και κυρίως γιατί η άκρατη και μονοδιάστατη εξιδανίκευση συστημάτων όπως ο σοσιαλισμός κτλ. Οδήγησαν ακριβώς εκεί που οδήγησαν και εκεί υπάρχει το χρέος σε έναν πολιτικό επιστήμονα ή έναν διανοούμενο γένειο ο οποίος ασχολείται με αυτά τα πράγματα να μην ενδώσει σε κάποιες ίσως ρομαντικές στάσεις τις οποίες θα είχε από την νεότητά του κτλ. Και να θεωρήσει ότι αυτή είναι η λύση η οποία μπορούμε να προτείνουμε. Το περίφημο αυτό που είπε ο Βίλι Μπράντ, ότι αν στα 20 του κανείς δεν είναι κομμουνιστής και αριστεριστής, δεν θα γίνει στα 30 του δημοκράτης. Αυτό ίσχυε πριν από για τον ίδιο τον εαυτό του και ισχύει και με μένα. Ως αριστεριστής στα 25 μου, στα 30 μου έγινα σοσιαλδημοκράτης και παρέμεινα ως τότε. Πράγμα που δεν με εμποδίζει να κάνω θεμελιακή κριτική στην τακτική τη σημερινή των σοσιαλδημοκρατών, διότι μετά από τη μεγάλη
επιτυχία που είχε την δεκαετία του 70 και του 80, μετά άρχισε η παρακμή, έτσι, και πρέπει να ξαναεφευρεθεί και η σοσιαλδημοκρατία και η δημοκρατία ίδια. Η σοσιαλδημοκρατία είναι το χειρότερο κόμμα με εξαίρεση όλων των άλλων. Θέλω να πω ότι δεν ενθουσιάζει κανένα και δυστυχώς, αλλά από την άλλη μεριά, ίσως είναι σωστό να πούμε, και προχτές τον χάρηκα στη γερμανική τηλεόραση ένα καταπληκτικό interview με τον Helmut Schmidt, 95 χρονών, και τον πρόεδρο της Γερμανίας, καταπληκτικό άνθρωπο, πρώην αντιστασιακό πάστορα από την Ανατολική Γερμανία, τον Γκάουκ, και μιλούσε για την Ευρώπη κτλ. Ξέρουμε όλοι ότι αγαπάνε όλη αυτή την Ελλάδα κτλ. Λοιπόν, και το θέμα είναι ότι είπε εκεί πέρα, είπε κάποιος ότι μήπως σήμερα, στη σημερινή εποχή, δεν ενθουσιάζονται κάποιοι για μια πιο δίκαιη κοινωνία κτλ. Και ο Helmut Schmidt, πάρα πολύ cool, αμβουργέζος, έτσι, πολύ καντιανός, τελείως καντιανός, είπε ότι εγώ δεν ενθουσιάζομαι. Εγώ είμαι εκ πεποιθήσεως δημοκράτης και σοσιαλδημοκράτης. Δεν ενθουσιάζομαι ποτέ. Αλλά αυτό τι σημαίνει? Εδώ είναι τώρα το δίλημμα, ότι για να το πει ένας πρέπει να είναι προτεστάντης πριν απ' όλα. Να έχει προτεσταντική παιδεία που εσωτερικεύει τις ηθικές αξίες τόσο πολύ που δεν έχει περιθώριο να ενθουσιαστεί για κάτι, το έχει όλο μέσα του. Αλλά όμως αυτός είναι ο πιο σίγουρος, γιατί αυτό δεν θα αλλάξει ποτέ στάση, θα είναι πάντα συνεπής, ενώ ο άλλος, ο Έλληνας που είναι χαχαχούχας και ενθουσιάζεται μια μέρα και την άλλη πάει και κάνει τα αντίθετα, αυτός θα ξεφουσκώσει μετά. Έτσι. Αλλά θέλω να πω ότι αυτό όμως δεν μπορούμε να τα πετούμε από Έλληνες, διότι δεν έχουν κάνει αυτή την παιδεία την προτεσταντική αιώνων, που σημαίνει εσωτερήκευση, αξιοπιστία και υπευθυνότητα. Έχω μια θέση, την υποστηρίζω, δεν μπορώ διαφορετικά. Αυτό που είπε ο Λούθυρος. Εδώ στέκομαι, δεν μπορώ διαφορετικά. Άμα θέλετε, πάτε να με σκοτώσετε. Ο Παπανδρέου είχε τη μεγάλη ευκαιρία να αλλάξει αυτά τα πράγματα, να κάνει ένα γνήσιο σοσιαλδημοκρατικό πρόγραμμα, δηλαδή εξορθολογισμού μιας κοινωνίας αλληλέγγυας, η οποία όμως πλέον δεν στηρίζεται πάνω σε πελατειακά συστήματα και σε οικογενειακές εξαρτήσεις, αλλά υπάρχει η αξιοκρατία και η αξιοπιστία. Αυτές οι δύο λέξεις κλειδιά, αξιοκρατία και αξιοπιστία, είναι ακριβώς αυτές που δεν μπορέσανε ποτέ να επικρατήσουν στην Ελλάδα. Όμως σε πολύ σημαντικό βαθμό επικρατούν στη βόρειο-δυτική Ευρώπη και κατά προέκταση και στη Βόρειο Ιταλία κτλ. Δεν να πω δηλαδή ότι αυτό είναι το ζητούμενο που δεν έγινε ποτέ στην Ελλάδα και εξακολούθησε ένα είδος αριστερισμός των σαλονιών και των φοιτητικών ομάδων και των καθηγητών των πανεπιστημίων, οι οποίοι ζούσαν σε άλλους κόσμους και κάθε παραμικρή προσπάθεια εξορθολογισμού τη θεωρούσαν ότι βεβαίως απειλεί τα συμφέροντά τους και τα κεκτημένα. Οι πολίτες παραβιάνανε μέχρι τώρα το κατεστημένο που κυβερνούσε, παραβιάναν στην παρανομία και στην κλοπή του κράτους. Και αυτή έχει γίνει και λαϊκή και επαναστατική νοοτροπία. Βεβαίως η αναρχική, ουσιαστικά αυτό δεν είναι αριστερή νοοτροπία. Και πάρα πολλά πράγματα που κυκλοφορούν ως αριστερά δεν είναι αριστερά, είναι αναρχοφιλελεύθερα, και κυρίως είναι ένας μικροαστικός αναρχισμός που κυριαρχεί πάντα στην Ελλάδα, διότι αυτό βολεύει τους πάντες να μην κάνουν αυτό που πρέπει να γίνει και να κάνουν πάντα ό,τι τους βολεύει. Οι πρώτοι οι οποίοι αρχίσαν να χρεώνονται, ας πούμε, και να καταπατούν τους κανόνες ήταν οι Γάλλοι και οι Γερμανοί στην οικονομία. Πρώτοι αυτοί άρχισαν να χρεώνουν, το κράτος εννοώ, έτσι. Και μετά στο τέλος οι Έλληνες όπως συνήθως το παρακάνανε. Δηλαδή όλες τις υπερβολές των άκρων, έτσι. Αλλά όλοι το κάνουν αυτό. Απλώς ξέρετε τη στάση όλων αυτών στην Ελλάδα που γυρεύουν όταν ακούν ότι γίνεται κριτική και πρέπει να γίνει κριτική ό,τι έγινε στην Ελλάδα, γιατί η κριτική είναι προϋπόθεση της αυτοκάθαρσης, έτσι. Και όλοι οι περισσότεροι οποίοι κάνουν κριτική στην Ελλάδα είναι καλής θέλησης, ενώ Γερμανοί, Γάλλοι, Άγγλοι κτλ. Είναι καλής θέλησης που κάνουν κριτική, δεν την κάνουν από απόρριψη, έτσι. Λοιπόν, αλλά η στάση του Έλληνα πολλές φορές είναι ότι άμα ακούσει κριτική από κάποιον, αμέσως θα αντιδράσει με μια αντικριτική. Δηλαδή αυτό είναι πάρα πολύ στην ψυχανάλυση, πολύ στοιχειώδη συμπεριφορά ενός ανθρώπου, ο οποίος θέλει
θέλει να μεταθέσει το φορτίο το δικό του στον άλλο. Και αρκεί να βρει σου λέει ο άλλος, εσύ φταίς κάπες μια μελανή κοιλίδα. Και λέει, στάσου για να δω, έχεις και εσύ μια μελανή, τότε μη μιλάς. Και εκεί σταματάει η κουβέντα. Έτσι, λοιπόν, το ότι επομένως κανείς δεν είναι αναμάρτητος, αλλά ότι οι Έλληνες αμαρτήσανε πολύ, πολύ βαριά, θα λέγαμε, αυτό κάποιοι άνθρωποι που είναι αξιόπιστοι και έχουν αξιοκρατική στάση, το δέχονται και λένε, ας πούμε, ότι ναι, τα κάνουμε μουσκέμα, δεχόμαστε και κριτική και είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε από την αρχή να τα κάνουμε καλύτερα. Εσύ για την Ευρώπη δεν θέτεις ένα θέμα στο χριστιανισμό, ένα αίτημα κοινωνικής ανατροπής, αλλά μέσα στο υπάρχον μια ενίσχυση της δημοκρατίας και της κοινωνικής αλληλεγγύης. Απαιτώ μια πολιτικοποίηση του πληθυσμού και της νεολαίας, πράγμα το οποίο δεν είναι αυτονόητο, γιατί ο σύγχρονος καπιταλισμός αποπολιτικοποιεί τα άτομα και εκεί είναι ένα όριο εγγενές. Αυτό το οποίο εγώ δεν πιστεύω, ότι μπορεί να ανατραπεί ο καπιταλισμός, πολύ περισσότερο να ανατραπεί από μια μέρα στην άλλη. Μπορεί να μετεξελιχθεί και αυτό σε ένα επίπεδο δημοκρατικών αγώνων, οι οποίοι όμως θα είναι μη βίαιοι και δεν θα καταργούν τη δημοκρατία επειδή ακριβώς να βάλουν όρια στον καπιταλισμό. Ναι, μήπως όμως αυτή η επαναφορά του χριστιανισμού στη δημόσια συζήτηση γίνεται ακριβώς επειδή ο χριστιανισμός δεν συνιστά πια για αυτούς μια απειλή. Δηλαδή μήπως είναι ένα εξημερωμένο ζώο πια, ξεδοντιασμένος τελείως, έχει χάσει κάθε μεταφυσική ένταση. Άρα, ναι, ας τον βάλουμε και αυτόν στη συζήτηση. Έχουν εντύπωση ότι υπάρχει σιγά σιγά μια κούραση με τη λεγόμενη μεταμοντέρνα κατάσταση. Μια κούραση με αυτό που λέμε, οι Γερμανοί το λένε ειδονισμό, έτσι. Δηλαδή η κουλτούρα της κατανάλωσης, του ειδονισμού, του θεάματος κτλ. Και επίσης μια κουλτούρα της ανευθυνότητας, του άκρατου ατομικισμού και εγωκεντρισμού, και ότι όλα αυτά βεβαίως ξεκινήσαν από ένα δίθεν χειραφετητικό αίτημα του διαφωτισμού, ότι ο άνθρωπος είναι αυτόνομος και αυτοορίζεται και η υπέρτατη αξία είναι η ελευθερία του. Και νομίζω ότι κάποιοι διανοούμενοι οι οποίοι θέλουν να σκεφτούν τα πράγματα πιο μέσα από την ιστορική διάσταση, αλλά όχι την ιστορική διάσταση μόνο του 20ου αιώνα, να πάνε και από το 16ο, 7ο, 8ο αιώνα, έτσι. Εκεί νομίζω ότι αρχίζουν να σκέπτονται μήπως τυχόν έχουμε παραμελήσει κάτι και ότι μήπως έχει γίνει ένα λάθος εδώ και 3 αιώνες, όταν έγινε αυτός ο μεγάλος διχασμός στη Δύση ανάμεσα στον χριστιανισμό και στον αθεισμό. Νομίζω ότι αυτό είναι το ένα. Το άλλο όμως στοιχείο, ότι όντως για πολλούς συμπαθούν τον χριστιανισμό σε ένα κατάλοιπο το οποίο δεν φοβίζει κανένα, αυτό είναι σαφές. Και το ερώτημα είναι κατά πόσο οι ίδιοι χριστιανοί και οι ίδιες εκκλησίες ίσως θα έπρεπε να βρουν έναν τρόπο να ενοχλούν πιο πολύ, ότι έτσι θα τους έπαιρνα και πιο στα σοβαρά.
Βέβαια, εγώ δεν σας έχω παρακολουθήσει ως δάσκαλο, αλλά βλέπω ότι μέσα στα βιβλία σας συνυπάρχει η ψυχανάλυση, πολιτική φιλοσοφία, η ηθική, η θεολογία, η ανθρωπολογία, σε μια εποχή τρομακτικής εξειδίκευσης όπως είναι η σημερινή, που πια έχουμε φτάσει στο σημείο να γίνονται διδακτορικές διατριβές για το τίποτα, πραγματικά για το τίποτα. Νομίζω ότι αυτό είναι πλούτος για ένα γραπτό λόγο, το να πατάνε σε τόσα πεδία και να ανοίγουν τόσα πεδία δηλαδή τα βιβλία σας. Δεν ήθελα να απορρίψω ότι πρέπει να απαιτούμε στο χώρο της πολιτικής να υπάρχουν και ηθικοί κανόνες. Αυτό το ξέραμε σε μια χώρα στην οποία κατεξοχήν ίσως ήταν η πιο άνομη χώρα της Δυτικής Ευρώπης, μαζί με την Νότια Ιταλία, η Ελλάδα δηλαδή. Τώρα από τότε που μπήκανε και βαλκανικές χώρες στην Ευρώπη, βεβαίως έχουμε γίνει πολύ εκεί μέσα, άνομες χώρες, που βεβαίως εγώ τις ταυτίζω πάρα πολύ με την κατάσταση στη Λατινική Αμερική, δηλαδή Μεξικό, Κολομβία κτλ. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, σε αυτή την περίπτωση εγώ επέμενα ότι πρέπει να υπάρχει ο νόμος και πάντα είχα απέναντί μου ένα αραγές μέτωπο των μεταμοντέρνων, των νιτσεϊστών, των οποιονδήποτε άλλο και όλων των αριστεριστών, των αυτόνομων, των αναρχικών κτλ. Όλες τις σέκτες δηλαδή. Εγώ επέμενα ότι όχι, η έννοια πρέπει να υπάρχει και επιπλέον, επειδή δεν είμαστε ιδεαλιστές, ο νόμος τον εφαρμόζουν κάποιοι άνθρωποι και οι νόμοι πάντα τον εφαρμόζουν λίγο ή πολύ στραβά. Όμως, άλλο είναι να τον εφαρμόσει στραβά 10, 20, 30, 50% και όταν τον εφαρμόζει 99% στραβά ή να τον αγνοείς τελείως. Εκεί πες το παιχνίδι. Και η πολιτική δεν είναι για μένα ηθικολογία. Εκεί συμφωνώ με πολλούς που λένε ότι ακριβώς η πολιτική δεν είναι ηθικολογία, αλλά δεν είναι και ασυδοσία. Δεν είναι δηλαδή μαφιόζικη πολιτική. Για μαφιόζικη πολιτική μιλάμε σήμερα στο Μεξικό, στην Κολομβία, στην Νότιο Ιταλία κτλ. Στην Ελλάδα η μόνη διαφορά είναι ότι ακόμη δεν φτάσαμε να έχουμε 2-3 τεράστιες μαφίες που να τα ελέγχουν τα πάντα. Έχουμε ίσως 20-30 μικρομεσαίες μαφίες. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Αλλά θέλω να πω δηλαδή ότι το πρόβλημα είναι ότι υπάρχουν άλλες χώρες στην Ευρώπη οι οποίες δεν είναι έτσι. Και στην Ελλάδα το δράμα είναι ότι ο κόσμος, και ιδιαίτερα λυπάμαι για τους νέους, οι οποίοι δεν μπορούν να φανταστούν ότι υπάρχουν χώρες που υπάρχει μια σχετική ευνομία. Επειδή ποτέ δεν μπορεί να είναι απόλυτη, λέω σχετική, αλλά σχετική ευνομία απέχει παρασάγκας από την σχεδόν πλήρη ανομία η οποία κυριαρχεί σε χώρες σαν την Ελλάδα. Λοιπόν, δεν μπορούν να φανταστούν ότι μπορούν να λειτουργούν, να μην χρηματίζονται οι πάντες και να λειτουργούν οι νόμοι σωστά και οι δημόσιοι υπάλληλοι να κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Όμως ισχύει αυτό. Έχω την εντύπωση ότι υποστασιοποιείς το θετικό νόμο, το θετικό δίκαιο, έτσι, το ius gentium, με την έννοια του καθολικού νόμου. Ένα παράδειγμα. Ψηφίζουν στη Βουλή το βράδυ, 10 η ώρα, 25 βουλευτές, ένα νόμο για να βολέψουν κάποιους δικούς τους. Είναι νόμος του ελληνικού κράτους, έχει ψηφιστεί. Αυτός ο νόμος είναι ο νόμος που επιτρέπεται όλα. Έτσι. Στο όνομα του καθολικού νόμου, του συμβολικού, του δεν επιτρέπονται όλα. Μπορώ να βγω έξω και να διαμαρτυρηθώ. Βεβαίως, αυτό μπορώ να βρω έξω και να διαμαρτυρηθώ. Βεβαίως. Άλλο είναι ο νόμος ως αρχή και ως κάτι το οποίο βγαίνει μέσα από τα συνείδητα του ανθρώπου και το οποίο είναι εντελώς αναγκαίο να υπάρχει, και αυτός μετά αναγκαστικά δεν μπορεί παρά να εκφράζεται με ατελείς θετικούς νόμους. Εγώ ποτέ δεν είπα ότι η θετική νόμη είναι μόνο που υπάρχει, διότι ό,τι κάνει ο άνθρωπος, και οι χριστιανοί οι οποίοι υποτίθεται ότι θέλουν να κάνουν το θέλημα του Θεού κτλ. Πάντα αποτυγχάνουν να το καταλάβουν τελείως και να το εφαρμόσουν τελείως, και αυτό είναι μέσα στη μοίρα του ανθρώπου, επειδή είναι πεπερασμένο, τελείωσε. Σύμφωνα με τον Σοκράτη, θα έλεγα, υποστηρίζω και έναν άδικο νόμο σε ακραίες περιπτώσεις παρά την ανομία. Ότι άλλο είναι η ανομία, και αυτό είναι η ιδεολογία των αναρχικών, την οποία απορρίπτω εξ ολοκλήρου. Ότι δηλαδή, εάν πούμε ότι οι νόμοι που περνάνε στη Βουλή είναι όλοι και συλλήβδιν άδικοι, και άρα τους αρνούμαστε, και άρα θα κάνουμε αναρχία και επανάσταση. Αυτό το πράγμα το απορρίπτω κατηγορηματικά. Πιστεύετε ότι ο δημοκρατικός χώρος, είτε αν τον ορίσουμε σαν κεντροδεξιό ή σαν κεντροαριστερό, έχει ελπίδες όσο βαθαίνει η κρίση να κερδίσει αυτή τη μάχη, ή τι προβλέπετε για το πολιτικό σύστημα? Όχι, δεν θέλω να απαντήσω αυτή την ερώτηση, απλούστατα διότι δεν είμαι σίγουρος τι απάντηση μπορώ να δώσω, διότι δεν βλέπω εύκολη την απάντηση. Το θέμα δεν είναι αυτό, το θέμα είναι εμείς τι θέλουμε. Δεν ρωτάμε αν θέλεις εσύ, εγώ θέλω. Εγώ πρώτα θέλω και μετά ρωτάω, θέλεις και εσύ, πάμε να κάνουμε κάτι. Δεν περιμένω να μου πεις εγώ θέλω για να πω και τότε θέλω κι εγώ. Αμέσως το χάσαμε το παιχνίδι. Αυτό που μου λείπει πάρα πολύ στην Ελλάδα εδώ και τώρα είναι ότι οι άνθρωποι δεν έχουν εμπιστοσύνη στις δυνάμεις τους. Και πριν απ' όλα είναι νεολαία. Είτε είναι απολυτικοί, είτε είναι χαμένοι, είτε είναι πολλωμένοι τελείως σε απλοϊκά μοντέλα.
Αλλά οι πολίτες οι ίδιοι είναι βεβαίως αποθαρρυμένοι, είναι απελπισμένοι, είναι ανθρώπινο αυτό, όμως δεν θα βγει η χώρα από τους απελπισμένους μέσα. Θα υπάρξουν μικρές ομάδες ανθρώπων οι οποίοι έχουν εμπιστοσύνη στον εαυτό τους, θα πούνε ότι ναι, είμαστε άθλοι αυτή τη στιγμή, πρέπει να ανασκουμποθούμε, να δουλέψουμε. Καταρχήν να αποκατασταθεί η εκτίμηση της εργασίας, της αξιοκρατίας, της αξιοπιστίας. Ναι, δεν θα κλέβουμε. Εγώ δεν θα κλέβω, εσύ δεν θα κλέβεις. Θα κάνουμε μια συμφωνία. Εμείς θα κάνουμε την ομάδα που δεν κλέβει. Εσείς δεν θέλετε, κωδικό σας. Εμείς δεν κλέβουμε. Πάνω στο δηλώνουμε δημοσίως. Γιατί σήμερα στην Ελλάδα ένας που πει ότι δεν κλέβω θα τον πούνε ότι είναι ηλίθιος. Να τολμήσει κάποιος να πει ότι ναι, παιδιά, εγώ δεν κλέβω. Πείτε με ηλίθιο. Επειδή με ενδιαφέρει πάντα τη σχέση ηθικής και πολιτικής, όπου αυτά τα δύο ποτέ δεν μπορούν να ταυτιστούν, ο άνθρωπος είναι καταδικασμένος ό,τι κάνει να τα κάνει πάντα ελληματικά. Θέλει να είναι πολιτικά δραστήριος ακόμη και για δίκαιους λόγους, δεν θα καταφέρει ποτέ, σε κάποια στιγμή θα προδώσει κάποιες ηθικές αρχές στην πολιτική. Και αντιστρόφως θέλει να είναι απόλυτα ηθικός κτλ. Δεν μπορεί παρά πολιτικά να γίνει απολιτικός ή να μην ασχολείται με την πολιτική. Είναι ο πειρασμός, ο διπλός πειρασμός, είτε να κάνουμε ανήθικη πολιτική ή απολιτική ηθικολογία. Αυτός ο διχασμός, αυτό το δίλημμα όμως δεν θα εκλείψει ποτέ από τον άνθρωπο και προσπαθεί πάντα, πρέπει να βρίσκει κάποιες λύσεις. Διότι η κοινωνία είναι πάντα παράγωγο ανθρώπων οι οποίοι ως τέτοιοι τείνουν να κάνουν πάντα το κακό. Το κακό δεν μπορεί να εξαφανιστεί, ούτε η έλλειψη. Επομένως κάθε κοινωνία θα έχει στοιχεία ελληματικά και στοιχεία του κακού, δηλαδή στοιχεία καταπίεσης, εκμετάλλευσης κτλ. Αλλά το πρόβλημα δεν είναι αν υπάρχουν ή όχι. Το πρόβλημα είναι πώς μπορούμε να τα ελέγχουμε, να τα απομονώνουμε ή να ξεπερνάμε, και αυτό βεβαίως κάθε γενιά πρέπει να το κάνει από την αρχή. Κάθε γενιά πρέπει να συνεχίζει τον αγώνα. Ο αγώνας αυτός δεν τελειώνει όμως, γιατί η κάθε γενιά παράγει η ίδια καινούριο κακό. Έτσι. Η ίδια θέλει να το παίξει παντοδύναμη και παντογνώστρια και κάπου θα την πατήσει. Και επομένως θα της κάνει κριτική και η επόμενη γενιά, αλλά η επόμενη γενιά προετοιμάζεται και αυτή πάλι να κάνει το ίδιο σφάλμα από τη δικιά της τη μεριά. Έργα μου είναι ένα είδος work in progress, το οποίο σημαίνει δεν θεωρώ ποτέ ότι είπα την τελειωτική κουβέντα. Πάντα ψάχνω, πάντα πηγαίνω παραπέρα. Έχω απόλυτη συνείδηση ότι έχω ατέλειες στα γραπτά μου και μονομέρειες, τα οποία θέλω να αποδείξω τουλάχιστον στον εαυτό μου και σε άλλους ότι είχα συνείδηση και ότι θέλω να τα επανορθώσω. Αυτά κάποια θα τα καταφέρω, κάποια θα τα καταφέρω, αλλά πιστεύω ότι και είχα πάντα την έννοια, θα ήθελα να αφήσω κάποια έχνη πίσω μου. Από μια μέρα θα ήθελα κάποιοι να με συμπαθήσουν αυτά που έγραψα, αλλά άλλο τόσο και να με μισήσουν, γιατί τότε πραγματικά θα ήταν ισορροπία.